Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε ρε παιδιά? Πώς είσαστε? Είστε καλά? Εμείς, εντάξει, κοίτα, θα μπορούσαμε να είμαστε και καλύτερα, αλλά έχουμε λίγο τρέξιμο, γι' αυτό αργήσαμε, γι' αυτό καθυστερήσαμε λίγο. Θα το βρούμε ωστόσο, έχουμε εμπιστοσύνη και πίστη στον εαυτό μας. Έχουμε. The Greek Language Lambda Project. Καλώς ήρθατε στο Greek Language Project, τη σειρά podcast του Ινστιτούτου The Lambda Project, με στόχο να μάθουμε και να κάνουμε πρακτική στα ελληνικά μας. Αν θέλετε να σας στείλουμε το σημερινό κείμενο και τις εξηγήσεις, στείλτε μας ένα email στο όχι, θα το πω ελληνικά, στο info@dlproject.gr. Για περισσότερες προφορίες σχετικά με το τι κάνουμε και ποιοι είμαστε, μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο www.dlproject.gr, το κανάλι μας στο YouTube, Instagram και Facebook. Όλα αυτά επίσης θα τα βρείτε από κάτω γραμμένα. Αλλά μπορείτε να πατήσετε και Learn Greek in Athens with the Lambda Project και να τα βρείτε όλα. Με καλύπτει. Είναι το άλλο μου μισό και με καλύπτει. Είμαι το άλλο σου μισό, Μάγδα. Είσαι το άλλο μου μισό. Αυτή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι η Μάγδα. Και αυτός εδώ το άλλο μου μισό είναι ο Σπύρος. Και μου δίνει εξαιρετική πάσα να πω ότι το σημερινό μας θέμα είναι ο έρωτας. Ο έρωτας και το άλλο μας μισό. Ο έρωτας και το άλλο μας μισό. Αχ, έρωτα. Πολύ μεγάλο θέμα το σημερινό. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ και να μιλάμε 5 μέρες. Βάλτε ένα ουίσκι και σήμερα θα τα πούμε. Θα τα πούμε όλα. Τι είναι ο έρωτας, ρε Μάγδα? Λοιπόν, ήταν εξαιρετική λοιπόν η πάσα με το άλλο μισό. Εξαιρετικότατη η πάσα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τον έρωτα. Τι ήταν ο έρωτας, Μάγδα? Λοιπόν, θα πω την απάντηση που θα δώσουν οι μαθητές μας αν τους ρωτήσουμε. Γιατί και εγώ μαθαίνω από εσάς, να ξέρετε. Λοιπόν, ο έρωτας ήταν ο φτερωτός θεός. Δηλαδή, αυτό ξέρουμε. Φαντάζομαι αυτό ξέρετε κι εσείς. Ο φτερωτός θεός του έρωτα. Ναι. Γενικά, ο έρωτας είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί τον άνθρωπο πάρα πολλά χρόνια. Από την αρχαιότητα, πόσες θεωρίες υπάρχουν για τον έρωτα? Ναι, πραγματικά. Πάρα πολλές. Ξέρεις καμία? Εννοείται. Ωραία. Η αγαπημένη μου. Να πω την αγαπημένη μου θεωρία. Να την πεις. Η αγαπημένη Είναι μου θεωρία. μεγάλη. Όχι, είναι πολύ μικρή. Εντάξει. Η θεωρία είναι η θεωρία του άλλου μισού. Το ξέρεις? Όχι. Τη θεωρία αυτή μας τη δίνει ο Πλάτωνας. Ο Πλάτωνας στο έργο του το Συμπόσιο. Ο Πλάτωνας λοιπόν μας δίνει τη θεωρία του άλλου μισού. Τι είναι η θεωρία του άλλου μισού? Μας λέει ότι παλιά δεν ήταν 2 τα φύλλα, αλλά 3. Υπήρχε το αρσενικό φύλλο που ήταν το παιδί του ήλιου. Υπήρχε το θηλυκό φύλλο που ήταν το παιδί της γης. Και υπήρχε και το αντρόγυνο που ήταν παιδί του φεγγαριού. Ήταν το αντρόγυνο, ήταν ένα έτσι... Πλάσμα. Ήταν έτσι ένα πλάσμα στρογγυλό, που ήταν με στρογγυλό κορμό και είχε 4 χέρια, 4 πόδια και είχε ένα κεφάλι, αλλά το κεφάλι είχε 2 πρόσωπα. Δηλαδή ένα πρόσωπο εδώ και το άλλο πρόσωπο κοιτούσε στην άλλη κατεύθυνση. Οκ. Και όταν τους πέταξε ο Δίας στον κεραυνό, αυτό τα χώρισε στα 2. Και έφτιαξε 2 ανθρώπους όπως τους ξέρουμε σήμερα. Με ένα πρόσωπο, 2 χέρια και 2 πόδια. Η θεωρία λοιπόν είναι ότι το ένα μισό σε όλη τη ζωή ψάχνει να βρει το άλλο του μισό για να ενωθούν ξανά μαζί. Και όταν ενώνονται, πιάνονται μια πάρα πολύ σφιχτή αγκαλιά και πεθαίνουν από την πείνα. Να σου πω κάτι. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η θεωρία. Έλα, ωραίο είναι. Δεν είναι πάρα πολύ μελό. Πάρα πολύ μελό. Ψάχνεις να βρεις το άλλο σου μισό. Τι φάση, δεν είναι ωραίο. Δηλαδή, και πες ότι δεν σε βρίσκω ποτέ, δεν είμαι άλλο μισό, δηλαδή δεν έχω άλλο μισό, αυτό ήτανε. Δεν είσαι ολοκληρωμένη. Όχι, συγγνώμη, εμένα δεν μου αρέσει αυτή η θεωρία. Δεν μου αρέσει καθόλου. Γιατί ουσιαστικά τι σου λέει, ότι είσαι πάντα μισός και ψάχνεις να βρεις άλλο ένα μισό να σε κάνει ολόκληρο. Ναι. Όχι Πλάτωνα και Συμπόσιο, από μένα είναι όχι. Τώρα που το λες, βέβαια μπαίνω κι εγώ σε δεύτερες σκέψεις. Ναι, εντάξει τώρα. Ωραία, αγαπημένη θεωρία έχεις. Για πες εσύ καμία πιο ωραία θεωρία. Λοιπόν, θα σας πω αυτή που διάβασα γιατί δεν την ήξερα, αλλά την διάβασα για να σας την πω. Θα είμαι ειλικρινής. Τι να πω. Λοιπόν, εγώ θα σας πω για το μύθο του έρωτα και της ψυχής. Καθίστε, αυτή είναι πολύ ωραία. Πολύ ωραία ιστορία, πολύ ωραίος μύθος. Popcorn. Βάλτε popcorn. Η ψυχή ήταν θνητή στην αρχαιότητα.
Ήταν πάρα πολύ όμορφη. Μία κούκλα πραγματικά. Μία ομορφιά σκέτη. Και ήταν τόσο ωραία που ο κόσμος τη λάτρευε, την αγαπούσε τόσο πολύ ακριβώς επειδή ήταν ωραία. Ποια μπορεί να ζήλεψε, Σπύρο, από αυτό? Ποια βέβαια? Η Αφροδίτη. Η Αφροδίτη λοιπόν έγινε πράσινη από τη ζήλια της και αποφάσισε να την εκδικηθεί γιατί ήταν όμορφη. Άκου. Τι θα κάνει λοιπόν η Αφροδίτη? Η Αφροδίτη έχει ένα γιο και παίζει βρώμικα. Και στέλνει λοιπόν η Αφροδίτη το γιο της. Το γιο της τον έρωτα για να κάνει κακό στην ψυχή. Έλα μου όμως που αυτό γύρισε εναντίον της και μόλις πάει ο έρωτας να κάνει κακό στην ψυχή, βγάζει το βέλος, πάει να το ρίξει, μπερδεύεται κάπως, δεν ξέρω, και το ρίχνει πάνω του. Και σαν αποτέλεσμα είχε ο έρωτας να πάθει έρωτα. Ο έρωτας είδε την ψυχή και τρελάθηκε. Την αγάπησε, ξετρελάθηκε, έγινε το άλλο της μισό. Και έτσι συνδέονται οι θεωρίες. Συνδέονται οι θεωρίες. Και αποφασίζουν λοιπόν να είναι μαζί. Βάλανε ωστόσο, Σπύρο, έναν όρο. Για πες. Λοιπόν, αυτόν τον όρο τον έθεσε ο έρωτας. Είπε ότι σ' αγαπώ, σε λατρεύω, αλλά δεν θέλω να δεις το πρόσωπό μου ποτέ, ψυχή. Τι όρος είναι αυτός τώρα? Δεν ξέρω, τώρα αυτό ήθελε. Δεν έπρεπε να δει το πρόσωπό του με τίποτα. Η ψυχή δεν μπορούσε να αντέξει να μην τον δει, ήθελε να τον δει. Οπότε κάποια στιγμή, ένα βράδυ, κοιμάται ο έρωτας. Πάει η ψυχή, παίρνει το λιχναράκι της με το λαδάκι της, μπαίνει μέσα στο δωμάτιο που κοιμάται ο έρωτας. Κάτσε σε άλλο δωμάτιο, κοιμόντουσαν. Μάλλον. Τι έρωτας? Εντάξει, μόνο για να μην τον δεις στο πρόσωπο. Και εγώ τις ίδιες απορίες έχω, δεν θα ήθελα να τις αναλύσω αυτό. Ωραία, μπαίνει με το λιχναράκι. Μπαίνει λοιπόν με το λιχναράκι της και το λαδάκι μέσα στο Ναι. Μπαίνει μέσα, βλέπει τον έρωτα, κοιμάται. Ενθουσιάζεται αυτή. Δεν το περίμενε ότι μπορεί ο έρωτας να ήταν τόσο όμορφο. Τον κοίταξε. Κοίταξε. Πάτησε τον ορκό. Εντάξει, ναι, τον πάτησε τον όρκο, αλλά έπρεπε να τον δει. Τον πάτησε τον όρκο του. Ναι. Εντάξει, τον πάτησε. Η αλήθεια είναι ότι τον πάτησε τον όρκο της. Εντάξει. Αλλά και αυτός δεν ήταν τώρα όρκος που μπορούσε να τον κρατήσει και μια ζωή. Εντάξει. Τι να κάνει. Και μετά χωρίσανε. Περίμενε, θα σου πω. Για πέ. Λοιπόν, και αφού τον βλέπει, αυτή παθαίνει πλάκα, γιατί ο έρωτας είναι ένας κούκλος. Κούκλος, πανέμορφος. Δεν φανταζόταν ότι ήταν τόσο ωραίος η ψυχή. Δεν πήγαινε το μυαλό της. Και όπως τον βλέπει, παθαίνει ένα σοκ. Και της πέφτει από το λιχναράκι το λάδι, πέφτει επάνω στον έρωτα. Τον έκαψε. Τον έκαψε η κακούργα, και ξυπνάει ο έρωτας. Ξυπνάει, βλέπει ότι τον κοιτάει η ψυχή και αυτός νιώθει προδομένος. Βέβαια. Εντάξει κι εσύ, απλά τον κοίταξε. Αφού είχαν έναν όρο. Εντάξει. Και Τέλος πάντων. χωρίσαν. Την παράτησε λοιπόν, παιδιά. Την παράτησε. Θα σας πω και τη συνέχεια. Κλάμα, κακό και οδυρμό η ψυχή, δεν μπορούσε να το ξεπεράσει με τίποτα. Και ο έρωτας, ωστόσο, και σε αυτόν έκατσε βαρύ και αυτός την αγαπούσε, αλλά δεν μπορούσε να δεχτεί το γεγονός ότι πάτησε τον όρκο της. Τέλος πάντων, και η ψυχή έψαχνε να βρει τρόπο να τη συγχωρήσει, μέχρι και στον Άδη πήγε για να τον ψάξει να τον βρει για να τη συγχωρήσει. Λοιπόν, και επειδή αυτή η αγάπη ήταν και από τις δύο μεριές, και ο έρωτας αγαπούσε πάρα πολύ τη ψυχή, και η ψυχή πάρα πολύ τον έρωτα, ο έρωτας κατέληξε να πάει να ζητήσει τη βοήθεια του Δία, ο οποίος Δίας συγκινήθηκε από την τόσο μεγάλη αγάπη αυτών των δύο πλασμάτων, έκανε την ψυχή αδάνατη. Τους έδωσε την ευχή του και τελικά παντρεύτηκαν. Και έμειναν για πάντα μαζί. Έκαναν και ένα παιδί. Άντε. Ναι, ο έρωτας με την ψυχή έκανε ένα παιδί, την Ιδονή. Βεβαίως. Εντάξει, πες μου τώρα, ο δικός μου μύθος δεν είναι καλύτερος από το δικό σου? Ναι. Μ' αρέσει πιο πολύ. Είχε πιο πολύ suspense. Βέβαια είναι πιο δράμα. Αυτό πρέπει να το πάρει το Netflix, ρε, να το κάνει. Χωρίς πλάκα. Η αλήθεια δεν μπορούσε να το κάνει σειρά. Έστω και μια ταινία. Ναι, μια μίνι σειρά. Μια μίνι σειρά. Πολύ καλό, πολύ καλό. Πιο πολύ μ' αρέσει αυτό. Ναι, και εμένα, βέβαια, να πω τη μαύρη μου αλήθεια. Και αυτό έχει μέσα λίγο δράμα, αλλά ρε παιδιά, να τα πούμε και αυτά. Ο έρωτας από μόνος του δεν έχει. Είναι λίγο δραματικό. Έρωτας δίχως δράμα δεν έχει νοστιμάδα. Τι είναι αυτό που το λέει με κάτι χωρίς τέτοιο, δεν έχει νοστιμάδα. Αγάπη δίχως πείσματα δεν έχει νοστιμάδα. Αγάπη δίχως πείσματα δεν έχει νοστιμάδα, που λέει και στο επεισόδιό μας. Έχεις δίκιο, αλλά άλλο αγάπη, άλλο έρωτας. Και άλλο σεξ.
Λοιπόν, εμένα αυτή η ιστορία, αυτός ο μύθος μου αρέσει περισσότερο. Βέβαια, όπως είπαμε και πριν, Είναι λίγο σαν πουνόπερα. είναι λίγο σαν πουνόπερα, η αλήθεια είναι. Θα το κάνουμε στο Netflix, έχεις δίκιο. Ναι, αυτά που είδαμε ήταν οι μύθοι και οι ιστορίες και θεωρίες από την αρχαιότητα. Για πάμε λίγο και στο σήμερα, στη σύγχρονη Ελλάδα. Κοίτα, τα πράγματα αντικειμενικά δεν έχουν αλλάξει και τόσο πολύ. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος που πιστεύει στο άλλο του μισό. Υπάρχει κόσμος που παθαίνει έρωτα, τρώει καψούρα. Για πες στον κόσμο τι είναι η καψούρα. Καλά, η καψούρα σήμερα, δηλαδή η εξέλιξη από την αρχαία Ελλάδα στην σύγχρονη Ελλάδα είναι ο έρωτας καψούρα. Η καψούρα είναι αυτό. Όχι ρε, καψούρα πρώτα και μετά έρωτας. Πρώτα τον καψουρεύεσαι και μετά ερωτεύεσαι. Σωστό. Σωστό. Πάνε μαζί βασικά, πάνε λίγο χεράκι-χεράκι. Ναι. Αλλά ναι, παρόμοια πράγματα είναι. Απλά η καψούρα είναι έτσι λίγο, είναι πιο έντονη. Είναι αυτό που ουσιαστικά κοιμάσαι, ξυπνάς και το όνομά του στο στόμα έχεις. Που τον βλέπεις στον ύπνο σου. Που κάθεσαι και ακούς τι, καψουροτράγουδα. Καψουροτράγουδα. Έχουμε και λίστα συγκεκριμένη με αυτό. Κατηγορία τραγουδιών. Κάθεσαι και ακούς καψουροτράγουδα, αχ, και καημό και πόνο που δεν σε θέλει αυτός ο άτιμος. Αυτό το τόσο έντονο συναίσθημα είναι η καψούρα. Είναι σαν τον έρωτα, είναι έρωτας βασικά. Ναι, αλλά είναι πολύ έντονο. Είναι πολύ μέσα από την καρδιά. Ναι. Μην το μπερδεύουμε με την αγάπη. Άλλο καψούρα, άλλο αγάπη. Και άλλο σεξ που είπαμε πριν. Και άλλο σεξ. Η καψούρα με το σεξ πάνε. Η αγάπη με το σεξ πάνε. Ο έρωτας με την αγάπη πάει, ρε Μάγδα. Για μένα, Ναι. Για μένα πάει, ναι. Νομίζω ότι είναι η εξέλιξη. Είναι η εξέλιξη, άρα δεν είναι μαζί. Ο έρωτας γίνεται αγάπη. Ναι, ο έρωτας γίνεται αγάπη, αλλά δεν σημαίνει ότι φεύγει κιόλας. Συνυπάρχουνε. Από ένα σημείο και μετά νομίζω συνυπάρχουν. Κάποιες φορές φεύγει μεταξύ μας. Αλλά μπορεί να συνυπάρχει κιόλας. Ναι. Αυτό πιστεύω εγώ. Δεν ξέρω. Και πολλές φορές πολλοί λένε ότι από την αγάπη έρχεται ο έρωτας. Πάει αντίστροφα. Ότι μπορεί να πάει και αντίστροφο. Πιο σπάνιο βέβαια, αλλά μπορεί να συμβεί και αυτό. Ναι, μπορεί. Δεν μου έχει τύχει, αλλά μπορεί. Τι άλλο λέμε όταν θέλουμε να πούμε ότι είμαστε ερωτευμένοι. Δηλαδή θες να μου πεις είμαι ερωτευμένη. Πώς θα μου το πεις. Τι άλλες φράσεις θα πεις. Θα πω. Σπύρο, την πάτησα. Τη δάγκωσα τη λαμαρίνα. Με πονάει το κοντάκι μου. Με πονάει το κοντάκι μου. Έπεσα στα πατώματα για την πάρτι του. Αυτό είναι για βαριά καψούρα. Είναι για βαριά. Έπεσα στα πατώματα για την πάρτι του. Αυτό. Δεν νομίζω να βγει το επεισόδιο σήμερα. Για πες άλλες εκφράσεις που χρησιμοποιούμε για την καψούρα και τον έρωτα σήμερα. Κοίτα, κομμάτι της καψούρας δεν είναι και η απόρριψη. Ναι. Νομίζω το μεγαλύτερο κομμάτι του έρωτα είναι η απόρριψη. Για ένα λόγο. Αυτό είναι μια αλήθεια. Για ένα λόγο. Η καψούρα γίνεται μεγαλύτερη όταν ο άλλος φτύνει. Ναι. Γι' αυτό λένε και την έκφραση φτύνω σαν γραμματόσημο. Οι άνθρωποι είναι σαν τα γραμματόσημα. Οι άνθρωποι είναι σαν τα γραμματόσημα. Όσο τους φτύνεις, τόσο κολλάνε. Ναι. Έχει μια βάση. Ναι. Σε μένα λίγο πιάνει μάλλον, αλλά. Ίσως. Ναι, εντάξει. Τι λέμε λοιπόν στην απόρριψη. Το πιο βασικό που μου έρχεται, έφαγα χιλόπιτα. Ναι. Χιλόπιτα μην περιμένετε ότι είναι κάποιο φαγητό και θα έρθετε στην Ελλάδα και θα το φάτε. Δεν υπάρχει. Χιλόπιτα δεν υπάρχει. Άμα φάτε χιλόπιτα, θα να πει. Ότι μείνατε στα κρύα του λουτρού. Αυτό είναι λίγο πασέ. Αυτό το λέει η γιαγιά μου. Λοιπόν, ναι, άλλες εκφράσεις λοιπόν. Άλλες εκφράσεις που χρησιμοποιούμε. Όταν κάποιος σε παιδεύει, σε φτύνει, σε παιδεύει, λέμε. Μου ψήνει το ψάρι στα χείλη. Ψήνει το ψάρι στα χείλη. Τι ωραίο. Ναι, και άμα κάποιος σε διώξει, τι λέμε. Σου έδωσα τα παπούτσια στο χέρι. Σου δίνω τα παπούτσια στο χέρι. Έλα, αλέ τώρα. Φύγε. Ή σου δείχνω την εξώπορτα. Και έχουμε και τα φτιάχνω. Ναι. Που είναι ότι κάνουμε σχέση και τα χαλάω. Ναι. Που είναι χωρίζω. Ναι. Και ειδικά εκεί γύρω στο γυμνάσιο. Στα δικά μου χρόνια ήταν γυμνάσιο. Τώρα από ό,τι αντιλαμβάνομαι είναι και λίγο στο δημοτικό δυστυχώς, αλλά οκ. Θέλεις να τα φτιάξουμε! Ναι! Και μετά λέμε ότι. Είναι το αγόρι μου. Είναι το αγόρι. Είναι το κορίτσι
κορίτσι μου. Είναι το κορίτσι μου, είναι το αγόρι μου, ναι. Και λέμε αυτό. Και μετά λέμε, τα χαλάσαμε. Με παράτησε. Τέλειο. Μαγδά, για πες μου ένα ωραίο καψουροτράγουδο. Όλα τα δώσα για σένα. Όχι. Τίποτα δεν κράτησα. Γιατί εσένα στη ζωή μου μόνο εσένα αγάπησα. Άλλο. Αυτό ήταν μπουζούκια τώρα, Αυτό ήταν καψούρα τέρμα, καψούρα. Κόβω φλέβα. Ορισμός της καψούρας. Κόβω φλέβα. Εγώ μεγάλωνα για σένα και μάλωνα για σένα στους δρόμους με τα υπόλοιπα παιδιά. Είναι καψούρα κι αυτό. Είναι πώς τη νιώθει κανείς την καψούρα, ρε Μάγδα. Λοιπόν, να το κλείσουμε και θα δώσουμε ραντεβού σε ένα άλλο επεισόδιο με πολλά τραγούδια και θα συμπεριλάβουμε μέσα και τα. Αυτές όλες οι εκφράσεις δείχνουν λίγο πώς έχει εξελιχθεί η ιδέα του έρωτα στη σημερινή εποχή. Ουσιαστικά τα πράγματα δεν είναι τόσο διαφορετικά. Μπορεί λίγο να έχουν γίνει λίγο πιο επιφανειακά. Αν θα έρθεις καμία διαφορά, νομίζω αυτή θα ήταν μια διαφορά. Ότι τα πράγματα πλέον είναι λίγο πιο επιφανειακά. Βέβαια δεν ζούσαμε και στο τότε για να ξέρουμε πόσο επιφανειακά ήταν. Από αυτό που αισθανόμαστε. Από αυτό που αισθανόμαστε, ναι. Τώρα χωρίζουμε πολύ πιο εύκολα. Καλώς κατά την προσωπική μου άποψη, τις περισσότερες φορές, αλλά ναι. Πιο παλιά νομίζω η δική μου αίσθηση ήταν ότι τα πράγματα ήταν λίγο πιο σταθερά. Δύσκολο πράγμα οι ανθρώπινες σχέσεις. Δύσκολο πράγμα και ο έρωτας. Πολύ δύσκολο. Αλλά και τυχερός όποιος βρεθεί στο μονοπάτι. Κάποια στιγμή είχα μια σχέση. Δεν είμαι σίγουρη, δεν νομίζω ότι ήταν σχέση. Με την οποία ήμουνα τέρμα καψούρα. Τέρμα καψούρα, δηλαδή δεν υπήρχε. Και θυμάμαι μου έλεγε ότι ο έρωτας σημαίνει πόνος. Πρέπει να πονάς. Τι είπε αυτός, ότι ο έρωτας είναι πονός. Τελεία. Ότι ο έρωτας γενικά στη σχέση μας, δεν ήταν ακριβώς σχέση, ήταν ότι υπήρχαν πάρα πολλά πάνω κάτω, καμπανεβάσματα σε αυτό το κομμάτι. Και ήμασταν από την απόλυτη χαρά στην απόλυτη δυστυχία. Δεν είχε μέτρο, ήταν πάνω κάτω. Θυμάμαι μου έλεγε αυτό είναι ο έρωτας. Δεν έχει νόημα η ζωή αν δεν υπάρχει μέσα η απόλυτη χαρά και ο απόλυτος πόνος. Όπως είπαμε και πριν, αγάπη δίχως πείσματα δεν έχει νοστιμάδα. Να είναι καλά όπου είναι. Γεια! Όπως λοιπόν η Μάγδα χαιρετάει το παλιό της γκόμενο, έτσι λοιπόν θα χαιρετήσουμε και εμείς εσάς αγαπημένοι μας ακροατές. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε σήμερα και όσους αντέξατε να δείτε μέχρι το τέλος, σας ευχαριστούμε τριπλά. Τριπλά, επί 3. Σας υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να μας στείλετε email στο info@dlproject.gr για να σας στείλουμε το κείμενο από αυτό το podcast μαζί με τις τέλειες εκφράσεις που έχουμε πει σε αυτό το βίντεο. Εγώ θα ήθελα μια προσωπική χάρη αν θέλετε. Γράψτε από κάτω σχόλια σχετικά με το τι είναι ο έρωτας για σας. Ναι, τι είναι ο έρωτας για σας. Τι είναι ο έρωτας για σας και αν τον έχετε νιώσει. Ναι, πολύ ωραίο. Θα ήθελα να το δω αυτό. Πολύ ωραίο. Αυτά. Σας ευχαριστούμε. Δικό σου. Όχι, δικό σου. Όχι! Δικό σου. Γεια σας. Γεια σας. Με τι Πανσέλινο μας. Εγώ είμαι ο Πέτρος. Γεια σου Πάμελα. Γεια σου Πέτρο. Από πού είμαστε? Καλά με πρώτα. Κάτσε ρε Πάμελα. Ελένη, έλα! Τρέξιμο. Αλλά... Τι είναι να ξεκινήσουμε από αυτό. Πώς θα ξεκινήσεις? Τη σειρά Θα podcast. μιλήσεις με τις ναι. Τι σημαίνει. Λάθος. Δεν το έχω δει. Δεν έχεις δει πάει Big Bang Theory. Δεν κάνω να μιλήσεις έτσι. Παιδιά, έχει μια συγγνώμη, θα ήταν να παίξει σήμερα ο Σπύρος, αλλά μόλις απολύθηκε. Πού πήγαμε? Τα πήρε στο κρανίο και λέει έτσι είστε. Σας πετάω ένα κεραυνό για να σας τιμωρήσω.
Να μην ξέρεις που το δείχνεις. Και αρχίζω τις ρήμες. Έρωτας είναι αυτό. Δεν έχει νοστιμάδα. Τι και άλλο σεξ. Άλλο σεξ. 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 Θα σηκωθώ και θα έρθω εδώ και τώρα να σου πω. Σε βλέπω και δεν είναι η δική μου γιαγιά. ο πρωταγωνιστής σε όλα τα λέει της ώρες. Ή σου δίνω πασαπόρτι. Ποιος είσαι τελικά, Σου δίνω πασαπόρτι. Σου δίνω πασαπόρτι. Πώς νιώθει ο καθένας την καψούρα του. Εγώ τη δικιά μου την καψούρα τη νιώθω από φίλιο. Δεν ξέρω από πού να αποδειχθεί. Ο Ρουβάς, δεν έχει πει ο Ρουβάς την πρώτα. Όλα γύρω σου γυρίζουν σκέψεις, σκέψεις, χρόνια. Κοίτα, θέλω να πούμε ότι του τραγού το δίκαιο. Σε εκδικήθηκα. Μπροστά δώσα όλα και μην ασχολαστώ. Ποιος θα μας σώσει από αυτό. Ποιος θα μας σώσει, Ελένη? Αυτά.